την ευχάριστη θέση πάλι να ξαναπάρετε το κύπελλο. Θεωρώ ότι έχετε αυτή τη δυνατότητα και όπου μπορούμε και εμείς να βοηθήσουμε. Να είστε καλά κι εσείς και οι γονείς σας και να έχετε πάντοτε αγάπη, συνεργασία και αδελφοσύνη μεταξύ σας. Και να τιμάτε την πόλη στην οποία μεγαλώσατε. Να τη διαφημίζετε σωστά όπου κι αν πάτε του χρόνου στην κατηγορία την οποία θα παίζετε. Φιλιά σε όλες! Ξεκινήσαμε λοιπόν το 2004, δειλά-δειλά, στην πόλη της Ιτίας. Φτιάξαμε μια ομάδα στην Ιτία, η οποία προχώρησε και πιστεύω ότι θα προχωρήσει περισσότερο. Με τη συμπαράσταση του Κώστα του Παραγωγού και του προπονητή του Γιάννη Ζαβαλοπίτη. Εύχομαι υγεία σε όλες σας και πιστεύω ότι η άξια φτάσατε σε αυτή την κατηγορία που είστε, στην εθνική, τη β' εθνική κατηγορία. Ένα μεγάλο ευχαριστώ από εμάς και εύχομαι πάντα υγεία και τα συγχαρητήρια μας. Θα μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Προέδρου της Ένωσης των Ευρωπαϊκών Σωματείων, του κ. Σταυρακάκη, ο οποίος για λόγους επαγγελματικούς δεν μπορούσε να ήταν σήμερα κοντά μας. Σας συγχαίρει για τη μεγάλη επιτυχία αυτή που ανεβάσατε το επίπεδο του ποδοσφαίρου, του γυναικείου ποδοσφαίρου στο νομό μας και αυτό θεωρώ ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Με την επιτυχία τη δικιά σας, με την επιτυχία των μεικτών νέων που πήρατε το πρωτάθλημα και με την άνοδο ΟΑΝ στη μεγάλη κατηγορία, θεωρώ ότι είμαστε σε καλό δρόμο, αλλά χρειάζεται προσπάθεια από όλους μας. Δεν πρέπει να παραπαθούμε σε αυτό, χρειάζεται προσπάθεια από όλους. Συγχαρητήρια και πάλι και σας εύχομαι καλή πορεία στο νέο αυτό δύσκολο πρωτάθλημα του χρόνου και θεωρώ ότι θα τα καταφέρετε. Σήμερα είχαν φτάσει τα μετάλλια στην ΕΠΟ Ασιατίου, γιατί αυτά τα παραγγέλνει η ΕΠΟ για όλους τους πρωταθλητές των διοργανώσεων της. Και η ΕΠΟ Ασιατίου μας παράλληλα είχαμε συνεννοηθεί, αφού θα κάναμε αυτή τη μικρή γιορτή, στο ημίχρονο να κάναμε την απονομή των κοριτσιών, να ακουστούν και τα ονόματά τους, να χαρούν, να σηκώσουν το κύπελο, να διασκεδάσουμε τους γονείς τους και με τους συγγενείς τους που ήταν στις κερκίδες να τις χειροκροτήσουν. Μιας και στα περισσότερα παιχνίδια της χρονιάς, είτε λόγω καιρού είτε και ήταν και τα μισά εκτός έδρας, δεν είχαν όλη την ευκαιρία να τους παρακολουθήσουν ή να χαρούν μαζί τους.